η ένδοξη μάχη των Θερμοπυλών. 7η ημέρα μετά Κιτινιώνος, 480 π.Χ. Της Κίνων ρήμαση πυθόμενη. Ήταν μία μάχη που διεξήχθη μεταξύ συνασπισμένης ελληνικής δύναμης υπό την ηγεσία του Σπαρτιάτη βασιλιά Λεωνίδα και του τεράστιου στρατιού της Περσικής Αυτοκρατορίας υπό τον βασιλιά Ξέρξη. Μετά τη συντριβή του Μαραθώνος, η βαρβαρική στρατιά επέστρεψε τροπιασμένη στην Περσία. Ο Δαρείος εξεμάνει πάρα πολύ και διέταξε τη σύσταση νέας πολυπληθέστερης στρατιάς, αναλαμβάνοντας ο ίδιος να ηγηθεί εναντίον των Ελλήνων. Συμφώνως προς τα περσικά έθιμα, ο βασιλιάς, εάν ηγείτο εκστρατείας, θα έπρεπε να ορίσει διάδοχο. Ο Δαρείος είχε 2 γιους, τον Αρταβάζανο από την προηγούμενη σύζυγό του και τον Ξέρξη από την τωρινή σύζυγο και κόρη του Κύρου την Άτοσα. Ο Δαρείος εξέλεξε το Ξέρξη, διότι όταν γεννήθη ο Ξέρξης ήτο ήδη βασιλεύς, δηλαδή ο Ξέρξης ήτο προφυρογέννητος, αλλά και ο μοιραίος άνθρωπος των γεγονότων που ακολούθησαν. Κατά το 3ο έτος της προετοιμασίας του στρατεύματος, ο Δαρείος απέθανε και ο μοιραίος άνθρωπος ανεβαίνει στον θρόνο, ο Ξέρξης ο Αλφα. Όλος ο μισιελληνικός κόσμος της εποχής εκείνης επιστρατεύτηκε για να υποδουλώσει την Ελλάδα, δια πυρός και σιδήρου. Γράφοντας αυτές τις γραμμές θυμήθηκα εκείνο που έγραψε ο Ηρόδοτος στη Πολύμνια. «Πολλοί μεν άνθρωποι ή ολίγοι δε άντρες». Δηλαδή υπάρχουν πολλοί άνθρωποι, λίγοι όμως άντρες. Ηρόδοτος, Ιστορία Ζ10. Εδώ όμως πρέπει να αναφέρω τα εξής. Όταν ξεκινά κάποιος να αφανίσει έναν άλλο χωρίς λόγο, αυτό δεν είναι ανδριοσύνη, αλλά τερψιπροκτοσύνη. Όταν όμως θέλει να τον αφανίσει για λόγους ζηλοφθονίας, επειδή έδωσε φως και γνώση, αυτός ο άνθρωπος πέφτει πολλά σκαλοπάτια και γίνεται υπάνθρωπος. Τέτοιος ήτο ο Ξέρξης και οι όμοιοι του Μαρδόνιος Μαρδοχάη, Εσθήρ, Μεγάβιζος στρατηγός και ο αδελφός του Ξέρξη, Σμερδομένης στρατηγός, Γέργης και Τρινταχέμης επίσης στρατηγοί και οι ναύαρχοι Αριαβίνης, Πριξάσπης, Αχεμένης και ο αδελφός του Ξέρξη. Θα ερχόταν τότε ο αντιπρόσωπος του σιωνισμού και της παγκοσμιοποιήσεως. Έλθοτε και πυρώσωτας Αθήνας, δηλαδή να κυριεύσω και να κάψω την Αθήνα. Από φωτιά λοιπόν θα περάσει την Ελλάδα ο υπάνθρωπος. 2 συγκλονιστικά γεγονότα, αποκαλύψεις, λαμβάνουν χώρα και τα σχέδια του υπάνθρωπου μαθεύονται στην Ελλάδα. Βλέπετε, όταν υπάρχει ενότητα, απλώς νικούμε. Ας δούμε με ποιους τρόπους μαθεύτηκε η όλη επιχείρηση στην Ελλάδα. Α. Ο Θεμιστοκλής του Νεοκλέους, Αθηναίος στρατηγός και μαραθωνομάχος, αναλαμβάνει την ηγεσία των Αθηναίων, διότι οι πολιτικοί δεν βοήθησαν και δεν αναλάβαινε κανείς τους την στρατηγία. Παρετήθησαν των αξιωμάτων τους και η Αθήνα έμεινε ακυβέρνητη. Ο Θεμιστοκλής διεκδίκησε την εξουσία, όλα τα αξιώματα. Κάποιος επικίδης εστάθη εμπόδιο του Θεμιστοκλέους. Ο δημαγωγός αυτός εξηγοράστη χρημάτων και αποσύρθη. Τι άλλο θα έκανε ο δοτός αυτός δημαγωγός, μόλις είδε τα χρήματα? Αμέσως ο Θεμιστοκλής συνέστησε μία καταπληκτική υπηρεσία πληροφοριών. Αρχηγός της ήτο ο βασιλεύς των Μακεδόνων Αλέξανδρος ο Β του Αμίντα, ο οποίος έδωσε την μεγάλη πληροφορία
για την αλλαγή του δρομολογίου των βαρβάρων όταν κατέβαναν προς την Θεσσαλία και ειδοποίησε πως θα διέλθουν μέσω της χώρας των Περεβαιών δίπλα από την πόλη Γόνη, και έτσι δεν απεκόπησαν τα ελληνικά τμήματα στη Θεσσαλία και επέστρεψαν στον Ισθμό. Β. Εκείνη την εποχή ζούσε στη Περσία εξόριστος ο πρώην βασιλέας της Σπάρτης, Δημαράτος. Βλέποντας όλες αυτές τις προετοιμασίες και δεχόμενος την υπερηφάνεια του Ξέρκ για το τεράστιο στράτευμά του, θα πάθεις καταστροφή. Μετά το γεγονός αυτό, ο Ξέρξης διέταξε να είναι πιο προσεκτική η διαμονή του Δημαράτου στους φρουρούς που φιλούσαν την οικία του πρώην βασιλέα της Σπάρτης. Η ελληνική ψυχή δεν ησύχασε. Έπρεπε να ειδοποιήσει με κάποιο τρόπο την πατρίδα του και βρήκε. Έλαβε μια ξύλινη πινακίδα και ξύνοντας το κερί της χάραξε στο ξύλο το μήνυμα που έχισε επάνω στα γράμματα το κερί και με αυτόν τον τρόπο η πλάκα εφαίνεται άγραφη. Έτσι δεν εκκίνησε τις υποψίες των φρουρών στη Βασιλική Οδό. Ακολούθως βρήκε τρόπο η ξύλινη πινακίδα έφτασε στη Σπάρτη. Οι Σπαρτιάτες δεν κατανοούσαν γιατί ήλθε η πινακίδα αυτή στην πόλη τους και τι εσήμενε αυτή η κίνηση. Η σύζυγος του βασιλέως Λεωνίδα του Α, του Αλεξανδρίδη, η πανέμορφη και πανέξυπνη Γόργο, κόρη του Κλεομένους, κάτι υποψιάστηκε και είπε να ξυθεί το κερί, μήπως κάποιος στέλνει μήνυμα. Η γνώμη της βασιλίσσης ακούστηκε και σε λίγο διαβάζω το μήνυμα. Οι εξελίξεις ήσαν ραγδαίες. Ένθετο Ανζήτα 239. Οι αγγελιοφόροι έφυγαν για την υπόλοιπη Ελλάδα και οι Έλληνες άρχισαν να προετοιμάζονται πάλι για να υπερασπιστούν τα όσια και τα ιερά τους. Ας έλθουμε τώρα στα της εκστρατείας του Ξέρξη κατά της πατρίδας μας, που όταν θα έφτανε στην Ελλάδα, όπως είπε, και ο ίδιος θα μας αφάνιζε. Γνώριζε με ποιους είχε να κάνει? Η απάντηση είναι ναι. Ναι, διότι εκάλεσε όλους τους ευγενείς της Περσίας και τους ανήγγειλε την απόφασή του. Ορισμένοι ήσαν συγκρατημένοι και υπεχώρησαν. Ο μόνος που είπε την αλήθεια ήταν ο θείος του, αδελφός του Θεανότου πατρός του Δαρίου, ο συνετός στρατηγός Αρτάβανος. Ουδεμία σχέση με τον Ικρανό Αρτάβανο τον Έψιλον που δολοφόνησε το Ξέρξη το 465 π.Χ. Ο συνετός Αρτάβανος εξέθεσε την αρνησή του προς τον ανιψιό του και βασιλέα του Ξέρξη, λέγοντας του προς οι Έλληνες θυσιάζονται για την πατρίδα τους χωρίς να λαμβάνουν δώρα ή χρήματα και σε ανάλυση, επειδή δεν θα εισακουστώ, θα μάθεις από κοντά με ποιους έχεις να κάνεις. Στη συνέχεια ο Αρτάβανος απευθύνεται στο Μαρδόνιο Μαροδοχάη που υπεκινούσε το Ξέρξη για την εκστρατεία της κατά της Ελλάδος και του λέγει: «Εμείς οι δύο, Μαρδόνιε, θα στοιχηματίσουμε τη ζωή των τέκνων μας. Θα εκστρατεύσεις με όσον στρατό θέλεις και αν νικήσεις, όπως είσαι βέβαιος, τότε θα θανατωθούν τα παιδιά μου και εγώ βεβαίως. Εάν όμως βγει η αληθινή πρόβλεψή μου και ιτηθείς, τότε θα θανατωθούν τα παιδιά σου και εσύ βεβαίως, εάν επιστρέψεις ζωντανός. Εάν τώρα δεν συμφωνήσεις με την πρότασή μου και επικρατήσει η γνώμη σου να ηγεθείς του στρατού μας στην Ελλάδα, τότε μαντεύω πως θα ακουστεί το νέο ότι ο Μαρδόνιος μέγα κακό προκάλεσε στην Περσία και το σώμα του έγινε λία των σκύλων και των ορναίων κάπου στη γη των Αθηναίων ή των Σπαρτιατών ή καθοδόν προς τα εκεί. Έτσι μόνο θα μάθεις να προς ποιούς άνδρας προτρέπεις το βασιλέα να πολεμήσει. Προφητικότατος και λογικότατος ο Αρτάβανος, στρατηγός των Περσών
και θείος του βασιλέως Ξέρξη. Την διάλεξη. Πράγματι, του Αρτάβανου μας διασώζει ο Ηρόδοτος. Ηρόδοτος ιστορία, ζήτα 10. Ο Αρτάβανος δεν εισακούστηκε και κάποια μέρα ο στρατός του Ξέρξη ήταν πανέτοιμος να εισβάλλει στην ιερά γη των Ελλήνων. Μαζεύτηκε όλο το κακό συναπάτημα της Ανατολής, κάθε λογής απίθανου λαού, όλοι εναντίον του αιώνιου φωτός και της ροής της ζωής. Ακούστε τα ονόματα των λαών. Φοίνικες 108, Χαράσμι 109, λαός στα σύνορα Ικρανίας Παρθίας. Γανδάρι, λαός της βορειοδυτικής Ινδίας μεταξύ Ινδού ποταμού και του Σουάστη. Δαδίκες, λαός της Ογεδιανής μεταξύ Ιοξάρτου ποταμού και του Ιμάου όρους. Σαράγες, λαός της περιοχής Αρμενίας Παρθίας. Ούτι, λαός της περιοχής Αρμενίας και Μηδίας. Μίκη, περσικός λαός αγνώστου θέσεως. Ηρόδοτος Γάμα 93. Πάκτιες 115. Άγνωστος λαός της Κινθίας, όμορος των Αρκτίων και Λελιών. Καβιλέης, λαός της νοτίου Μικράς Ασίας μεταξύ Λυκίας και Παμφιλίας. Ηρόδου Γάμα 90. Ματιανή, λαός δυτικός της Κασπίας μεταξύ Αρμενίων και Κισίων. Μόχη, λαός του Ευξήνου Πόντου πλησίων της Κοχλίδος. Ηρόδοτος Γάμα 94. Εφίωπες, Λίβοι, Τιβαρινοί, λαός του Πόντου άνοικαν στον ένατο φορολογικό νομό των Περσών. Μοσίνικοι, λαός του Πόντου. Λίγνες, γνώστου θέσεως λαός της Σογδιανής κλπ. Πράγματι φίλοι και φίλες, το κακό συναπάντημα, οι άγνωστοι λαοί εναντίον του λαού της γνώσεως και της αρετής. Όπως αναφέρει ο εξαίρετος καθηγητής και διαπρεπής Έλλην Κωνσταντίνος Πλεύρης στο έργο του «Οι Βάρβαροι». Εκδόσεις Νέα Θέση, Αθήνα 1994, σελίς 55. Επρόκειτο περί αγριανθρώπων, άσχετον με τον ανθρώπινο πολιτισμό. Μπροστά στη γνώμη του κυρίου Πλεύρη σιωπούμε, διότι όπως δείτε στις σημειώσεις επρόκειτο πράγματι περί αγριανθρώπων. Άνθρωποι οι οποίοι έκοβαν με πέλεκι τα πόδια του αλόγου τους επειδή εσήκωσαν τα πίσω πόδια λόγω φόβου από κάτι διερχόμενο ή μεγάλο θόρυβο. Θεωρούνται πολιτισμένοι. Τέτοιοι υπάνθρωποι θα υποδούλωναν το αιώνιο φως. Οι βάρβαροι επί μία εβδομάδα διέρχονται των Ελίσποντων και πλημμυρίζουν τη Θράκη. Στην περιοχή του Δορίσκου έγινε η καταμέτρηση του στρατού και του στόλου του βαρβαρικού Ξέρξη. Ο στόλος αποτελείται από 3.000 πλοία, εκ των οποίων τα 1.207 ήσαν περσικά. Ο δε στρατός της ξηράς, υπολογισμένου και του συνόλου των βοηθητικών, ευνούχων μαγειρισών, παλακίδων κλπ, έφτανε τον αριθμό 5.283.220 ανθρώπων, όπως μας αναφέρει ο Ηρόδοτος στην Πολύμνια ζήτα βιβλίο. Αναφέρονται μάλιστα και σκύλοι και υποζύγια. Ο ιερός ελληνικός στρατός που ανέμενε το βαρβαρικό σκυλολόι ήταν ο εξής ονομαστικός και αριθμητικός. Σπάρτη, 300 άνδρες βαρέως οπλισμένοι. Τεγέα, 500. Μαντίνια, 500 άνδρες. Ορχομενός Αρκαδίας, 120.
Αρκαδία υπόλοιπη 1000 βαρέως οπλισμένοι, Κόρινθος 400, Φλιούς 200, Μικίνες 80, Θεσπιές 700 άντρες βαρέως οπλισμένοι, Θήβα 400. Απόδειξη ότι ο λαός δεν εμίδιζε. Λοκρής, στρατιά 1000 άντρες. Τέλος, στο κάλεσμα της πατρίδας ήρθαν και 1000 φωκείς. Η ελληνική θάλασσα εφυλάσσε το καλά από τον στόλο των Αθηναίων, των Αιγινητών και άλλων ναυτικών δυνάμεων. Ο στρατός του Ξέρξη φτάνει και στρατοπεδεύει στη Τραχίνα της Μαλίδος. Οι δε Έλληνες είναι πανέτοιμοι και αναμένουν τον εχθρό στη περιοχή των στενών που ονομάζονταν Θερμέ Πύλε. Οι δε εντόπιοι τις ονομάζουν απλώς Πύλε. Κάθε ελληνική πόλη με το στράτευμα που έστειλε είχε ορίσει και ένα στρατηγό. Με ομόφωνη γνώμη των στρατηγών και σε κλίμα ενότητος, αγάπης και πανηγυρισμών ορίστηκε αρχιστράτηγος των Ελλήνων ο βασιλεύς της Σπάρτης, γιος του Αλεξανδρίδη, ο Λεωνίδας ο Άλφα. Ένας λόγος που εξελέγει ο ημίθεος αυτός είναι ότι ήλκε την καταγωγή του κατευθείαν από τον Ηρακλή, ήτο από το γένος των Αγιαδών και διεδέχθη τον ετεροθαλή αδελφό του Κλεωμένη. Του Ξέρξη γράψαντος πέψον τα όπλα, αντέγραψε το μολόν λαβέ. Πλούταρχος αποφεύγμα τα λακωνικά 225,11. Απόδοση. Όταν ο Ξέρξης πρότεινε «Δώσ' μου, στείλε τα όπλα», αντιπρότεινε ο Λεωνίδας «Έλα να τα πάρεις». Ο Λεωνίδας ο Άλφα του Αλεξανδρίδη ως βασιλιάς της Σπάρτης και αρχιερεύς εδιάλεξε μόνος του τους 300, οι οποίοι έπρεπε να είχαν γιους, ούτως ώστε σε περίπτωση θανάτου να έχουν διαδόχους. Ερώτηση προς τους ανιστόρητους και ανήθικους. Και οι 300 πατεράδες ήσαν ομοφυλόφιλοι, σαν δεν τρέπεστε. Ας διαβάσουν τον Ηρόδοτο. Η Σπάρτη, λοιπόν, αν και εορτάζω η εορτή των Καρνίων, αποστέλει τον βασιλιά της με 300 και μετά το τέλος των εορτών θα έσπευαν παστρατιά. Παστρατιά όμως θα εξεστράτευαν και οι υπόλοιπες ελληνικές πόλεις μόλις θα τελείωναν οι Ολυμπιακοί αγώνες. Ο Ξέρξης στέλνει κήρυκες για γη και είδωρο, όχι σε Σπάρτη και Αθήνα, διότι ενθυμείται ότι έπαθαν πριν 10 χρόνια. Η απάντηση των υπόλοιπων ελληνικών πόλεων ή το όχι φυσικά. Κάποιοι κήρυκες είχαν τη τύχη εκείνων που πριν 10 χρόνια πήγαν για τον ίδιο λόγο σε Αθήνα και Σπάρτη. Ο Ξέρξης έστειλε στην Αθήνα απεσταλμένους για να ζητήσουν την παράδοση. Του απάντησαν όχι. Ο Θεμιστοκλής διέταξε και συνελήφθη ο διερμηνέας Έλλην, γιατί ετόλμησε να χρησιμοποιήσει την ελληνική γλώσσα μεταφέροντας τις προσταγές των βαρβάρων. Για να δούμε τι έγινε σε αυτήν την περίπτωση. Ερμηνεία. Γάρτσι λαβών διαψηφίσματα απέκτηνε, εθανάτωσε ό,τι φωνής. Ελληνίδα βαρβάρης προστάγμασιν ετόλμησε χρήσε, άλλη καιρή, άλλα ήθη. Σε κάποιο σημείο της σκέψεως των Ελλήνων ετέθη το θέμα της υποστηρίξεως του ισθμού σε περίπτωση διασπάσεως των Θερμοπυλών. Πολλοί συμφώνησαν σε αυτό και ρώτησαν τον αρχιστράτηγο τι θα κάνει. Ο Λεωνίδας απάντησε ήρεμα και λακωνικά «Θα μείνω με τους 300». Τότε, κρατώντας την περικεφαλαία του στο αριστερό του χέρι και αγκαλιάζοντας τον Λεωνίδα, ο Δημόφιλος, ο στρατηγός των Θεσπιών, του λέγει
Και εμείς μαζί σου, Λεωνίδα. Πε του Αλεξανδρίδου. Οι 700 θεσποιείς. Και συμπληρώνει χαριτολογώντας ο εξαίρετος εκείνος άνδρας. Έχεις την εντύπωση, γε του Αλεξανδρίδη, ότι θα πάρεις μόνος σου τη δόξα των Θερμοπυλών. Συγκινημένος ο Λεωνίδας τον κοιτάζει στα μάτια και του λέγει 3 λέξεις. Ετοίμασε τον στρατό. Οι 700 θεσποιείς και οι 300 Σπαρτιάτες προχωρούν στο πεπρωμένο τους. Δεν είχαν να φοβηθούν τίποτε και το μόνο που τους ενδιέφερε ήταν η υπεράσπιση των οσίων και των ιερών τους. Ο Ξέρξης στέλνει έναν υπαία κατάσκοπο για να πληροφορηθεί τι κάνουν οι Έλληνες. Ο υπέας επιστρέφει και αφήνει άναυδο το βασιλέα του. Λούζονται, χτενίζονται και αστιεύονται μεταξύ τους. Ξημερώνει η πρώτη μέρα. Ο Ξέρξης στέλνει τους Μήδους και τους Κησίους. Η συμπλοκή διαρκεί πολλές ώρες. Οι βάρβαροι υποχωρούν, αφήνοντας εκατοντάδες νεκρούς. Ο Ξέρξης διατάζει επίθεση και πάλι. Το ίδιο όμως αποτέλεσμα. Αυτό γίνεται επί 4 ημέρες. Οι βάρβαροι νεκροί έχουν γεμίσει το τόπο και οι επιτιθέμενοι αναγκάζονται να πατούν επάνω τους για να περάσουν. Δείγματα πολιτισμού στέλνονται, τμήματα συνέχεια. Τα τμήματα κυριολεκτικά σφάζονται. 3 φορές ο Ξέρξης πετάχτηκε από το θρόνο του. Δεν μπορεί να κατανοήσει στη συνεχή σφαγή του στρατού του. Οργισμένος διατάζει τους αθάνατους να επιτεθούν. Οι αθάνατοι αποτελούσαν τη φρουρά και ήσαν άριστοι πολεμιστές. Ονομάζονται αθάνατοι διότι όταν κάποιος σκοτωνόταν αναλάμβανε άλλο στη θέση του. Ο αριθμός του ήταν 10.000 και πάντα σταθερός. Ιδράνης, ο αρχηγός των αθανάτων, διατάζει επίθεση και σε λίγο χρονικό διάστημα οι αθάνατοι διαψεύδουν την ονομασία τους. Υποχωρούν με τρομακτικές απώλειες. Ο Ξέρξης διατάζει να μαστιγώνονται και να φωνεύονται όσοι υποχωρούν. Ούτε αυτό το μέτρο απέδωσε κάποιο καλό αποτέλεσμα. Από την άλλη πλευρά οι Έλληνες έχουν μόνο τραυματίες. Οι Σπαρτιάτες και Θεσποιείς ως Έλληνες είναι τέλεια εκπαιδευμένοι στην πολεμική τέχνη. Έχουν τέλεια επίσης φυσική κατάσταση και είναι άριστα εκπαιδευμένοι σε συμπλοκή τιμημάτων, ώστε είναι σαν να παίζουν με τους βαρβάρους. Όταν οι Έλληνες βλέπουν τους βαρβάρους, κάνουν πως υποχωρούν πανικόβλητοι. Αμέσως κάνουν μεταβολή και τρέχουν πίσω. Οι βάρβαροι που καταδιώκουν, ένας αξιωματικός δίνει το σύνθημα. Τότε οι Έλληνες σταματάνε και σφάζουν τους βαρβάρους. Το γόηδρο του μεγάλου βασιλέως εξευθελίστηκε μαζί με αυτό το βαρβαρομάνι του. Το μίσος εναντίον του Λεωνίδα είχε γεμίσει τη βαρβαρική ψυχή τους. Την τελευταία ημέρα στέλνονται στη μάχη τα πάντα. Μέχρι λιβικά άρματα με καμήλες εμφανίστησαν. Οι Έλληνες έχουν κουραστεί να σκοτώνουν βαρβάρους. Σε κάποια στιγμή που οι Σπαρτιάτες έτρωγαν το μέλανα ζωμό, εμφανίζονται Αιθιώπες με φτερά για να τρομάξουν τους Έλληνες. Τότε σηκώθηκαν λίγοι μόνο και αφού θέρισαν τους Αιθιώπες επέστρεψαν για να συνεχίσουν το φαγητό τους. Τα φτερά και τα πούπουλα των Αιθιώπων ακόμη έπεφταν. Το απόγευμα συναντιόνται σε μία πηγή τα περίπολα των αντιπάλων στρατών. Ο Πέρσης αξιωματικός Τραχίνιος απευθύνεται στον Έλληνα περιπολάρχη, τον Σπαρτιάτη Διηνέκτη, λέγοντας «Αύριο θα σας ρίξουμε τόσα βέλη που θα σκεπάσουμε τον ήλιο». Και ο Έλληνας του απαντά με σαφή περιφρόνηση «Καλύτερα
διότι με τέτοιο ήλιο θα πολεμήσουμε με σκιά. Το βράδυ που ήλθε είναι το τελευταίο. Η ιστορία δεν διαλέγει μέσα για να γραφεί. Γράφεται και με προδοσίες. Εμφανίζεται ο εφιάλτης ή επιάλτης και δείχνει ένα κρυφό μονοπάτι. Όλα πια είναι θέμα λίγων ωρών. Την ίδια στιγμή ο μάντης μεγιστίας, ο Ακαρναάν, προφήτευσε τα μελούμενα. Μέλλοντα έσεσθε. Κανείς δεν φοβήθηκε. Η ημέρα έρχεται. Λαμβάνουν το άριστον πρωινό. Ο Λεωνίδας σηκώνει το κύπελο και κοιτά το δημόφιλο και του λέγει: «Συστρατιώτες μου, να φάγετε ελαφρώς, να μην έχετε βάρος. Το βράδυ ο πλούτον μας έχει πλούσιο δείπνο». Αιώνιοι Έλληνες. Ο στρατός παρατάσσεται. Η ζέστη είναι έντονη. Ένας δούλος σπρώχνει ευγενικά τους στρατιώτες, ανοίγοντας δρόμο για το κύριο, τον Έβριτο. Ο Έβριτος, αν και ήταν τυφλός, φορά την πανοπλία του και ίσταται στην πρώτη γραμμή. Ο θάνατος, παρόμοια περιφρόνηση, δεν είχε γνωρίσει. Ο Λεωνίδας δίδει το σύνθημα και τα ιερά τέκνα της Ελλάδος ορμούν εναντίον του σκότους και του μισελινισμού. Οι βάρβαροι υποχωρούν και πάλι. Τα πτώματα γεμίζουν το τόπο και πάλι. Άλλοι τρέχουν στη θάλασσα και πνίγονται. Ο Ξέρξης, σε αντίθεση με τον άνδρα Λεωνίδα, είναι μερικά χιλιόμετρα μακριά και βλέπει τη μάχη. Περιορίζεται πλέον στα 2 νεκρά σώματα των αρχηγών που υπερασπίζονται οι στρατιώτες του. Σε αυτό το σημείο φωνεύονται και τα αδέλφια του Ξέρξη, Υπεράνθης και Αυροκόμης. Σε λίγο η μάχη σταματά. Ο Ξέρξης στέλνει κήρυκες: «Σας δίδω ό,τι θελήσετε και σώσατε τη ζωή σας. Προτείνω τέλος των εχθροπραξιών». Οι Σπαρτιάτες και οι Θεσποιείς αποδιώχνουν τους κήρυκες, λέγοντας «μένουμε με τους αρχηγούς μας». Σε λίγο τα χιλιάδες βέλη των βαρβάρων κρύβουν πράγματι τον ήλιο, οι ακτίνες του οποίου όμως παραλαμβάνουν τις ψυχές των Ελλήνων και τις μεταφέρουν στον Όλυμπο και σε όλα τα ιερά μέρη των Ελλήνων. Έπεσαν συνολικώς 4.000 Έλληνες στις Θερμοπύλες. Τελευταίος έπεσε από τους Σπαρτιάτες ο Μάρων, γιος Ορσήφανου, και από τους Θεσποιείς ο Διθύραμβος, γιος του Αρματίδη. Μαζί με τους στρατιώτες έπεσαν οι ηρωικώς μαχόμενοι και οι δούλοι των Σπαρτιωτών και των Θεσπιών. Μην λησμονούμε και αυτούς τους ήρωες Έλληνες. Ύστερα από λίγο καιρό, αφού εκδιωχθούν τελικώς οι βάρβαροι από την Ιερά Γη, θα γίνει η συλλογή των ηρωικών νεκρών και η ταφή τους. Θα γίνει στο σημείο όπου και έπεσαν μαχόμενοι. Στον τάφο θα τοποθετηθούν αφικτίονες, μία επιστήλιο επιγραφή προς τιμή όλων των στρατιωτών. Μυριάσιν ποτέ τίδε, 300 εγμάχοντο εκ Πελοποννήσου, χιλιάδες τέτορες. Απόδοσης. Σε αυτήν τη γη κάποτε 4.000 άντρες εκ Πελοποννήσου πολέμησαν εναντίον 3 εκατομμυρίων. Ειδικός για τους Λακεδαιμονίους, ο επιγραμματοποιός Σιμονίδης ο Κίος έγραψε την επιτάφιο στήλη: «Όξιν αγγέλη Λακεδαιμονιής, ότι τι δε κείμεθα της κοιμών ρήμας υπηθόμενη». Απόδοσης. «Ω διαβάτη που περνάς, να αναγγείλεις στους Λακεδαιμονίους ότι κείμεθα σε αυτή τη γη, αφού υπακούσαμε στους νόμους του». Ο Σιμονίδης έγραψε και ένα επίγραμμα προς τιμή του φίλου του Μεγιστία του Μάντη, που έλεγε: «Μνήμα τόδε Ελληνίο, Μεγιστία, όν ποτέ μύδις περχιών ποταμών, κτίναν ανυψάμενοι, Μάντιος, ως τε κύρας υπερχόμενη σαφή, ειδός ουκ έτλης πάρτης ηγεμόνας, προλειπήν».
απόδοσης. Είναι θαμμένος σε αυτό το μνήμα ο ένδοξος Μεγιστίας, τον οποίον σκότωσαν οι Μήδοι όταν πέρασαν το Σπερχιό, ένας μάντης ο οποίος, αν και γνώριζε τον ερχομό του θανάτου του, δεν θέλησε να εγκαταλείψει το βασιλιά της Σπάρτης. Κρίνω σκόπιμο να αναφερθούν δύο χαρακτηριστικά γεγονότα της ένδοξης μάχης των θερμών πυλών. Α. Είχαμε κρούσματα ανυπακοής προς τον Λεωνίδα. Για να δούμε τι είδους ανυπακοής ήτο αυτή. Το τελευταίο βράδυ πριν τις 12η Μεταγειτονιώνος, ο Λεωνίδας συνέταξε το ημερολόγιο αναφορά προς την πολιτεία ως όφιλε. Αφού εσφράγισε το κείμενο, το δίνει σε ένα στρατιώτη, τον Αλφαίον, γιο του Ορσιφάνου, ονομαστού για την ταχύτητά του στο τρέξιμο, για να το παραδώσει στους εφόρους. Και ιδού τι απάντησε ο Αλφαίος στον βασιλέα του. Εγώ ήρθα να πολεμήσω και όχι να κάνω το ταχυδρόμο. Και γύρισε την πλάτη του, επιστρέφοντας τον αδελφό του Μάρονα, με τον οποίον θα πέσουν ηρωικώς μαχόμενοι την επομένη. Έκπληκτος ο Λεωνίδας για την ανυπακοή, καλεί το Χαρίλαο, γιο του Αριστοδήμου, και τον διατάζει με αυστηρότητα. Ακούστε την απάντηση του Χαριλάου. Γιατί διαλέγεις εμένα, στείλε άλλον, αν βρεις. Ο Λεωνίδας εκπλήσεται για την ανυπακοή. Πράγμα πρωτοφανές για το στρατό της Λακεδαιμόνος, όχι τον τυφλό που περίγραψα τη σκηνή προηγουμένως, και τον Αριστόδημο, γιο του Παντήτου. Αρνούνται και αυτοί. Με την απειλή όμως της δίθεν εκτελέσεως συμμορφώνονται. Κάπως έτσι έπρεπε να σταλεί η αναφορά, έστω και με το ψεύτικο τρόπο εκτελέσεως. Από αυτούς τους δύο ήρωές μας είναι γνωστά τα γεγονότα των τελευταίων ωρών, πριν από τον ένδοξο θάνατο. Ο Εύρητος πρόλαβε τη μάχη και έπεσε μαχόμενος. Ο Αριστόδημος όμως, επειδή λόγω του βαθμού τον κράτησαν οι έφοροι για λεπτομέρειες, άργησε και πήγε στις Θερμοπύλες μετά τη μάχη. Το έφερε βαρέως. Μετά όμως από ένα χρόνο θα πέσει ηρωικός μαχόμενος στις πλατείες, αφού απέκτηνε τους Πέρσας μανιωδώς. Ας είναι αιώνια η ιερά μνήμη όλων των θερμοπυλομάχων ημίθεων. 2. Την δεύτερη ημέρα της μάχης επέστρεψαν στα μέρη τους κάποιοι αρκάδες, οι οποίοι ήσαν ταξιδιώτες. Τους εχμαλώτησαν οι περίπολοι των Περσών και τους παρουσίασαν στο Ξέρξη. Αυτός τους ρώτησε πονηρά, τι κάνουν τώρα οι Έλληνες? Απάντηση, παρακολουθούν τους αγώνες της Ολυμπίας. Ερώτηση, και το έπαθλο ή δώρο για τους νικητές ποιο είναι? Απάντηση, ένα στεφάνι από ελιάς. Τότε ο Τριτατέχμης, ένας από τους αρχηγούς του πεζικού, γιος του Αρταβάνη, ακούγοντας τι έπαθλο δεν είναι το χρήμα ή κάτι πλούσιο σε ύλη, σηκώθηκε και είπε στο Μαρδόνιο, «Πω, Μαρδόνιε, εναντίον ποιων ανδρών μας έφερες να πολεμήσουμε, όταν αυτοί αντί για χρήματα και πλούτη μάχονται, αγωνίζονται για την αρετή?» Αποκαλύψεις. Αναμφισβήτητο γεγονός είναι ότι ο Ξέρξης υποκινήθηκε για την εκστρατεία εναντίον της Ελλάδος από τον Μαρδόνιο Μαρδοχάη και τη σύζυγό του Εσθήρ από τη φυλή Βενιαμίν. Μεγάλη ελληνική εγκυκλοπαίδεια, τόμος 11, σελίς 629, λέξεις Εσθήρ. Η νεαρή Εσθήρ ή το εξαίσιας καλονής και με την προτροπή του θείου της Μαρδόνιου Μαρδοχάη ενεφανίστη εμπρός του Ξέρξη, όταν αυτός έβγαλε ένα διάταγμα για να ευρεθεί μία κοπέλα ούτω ώστε να γίνει σύζυγος και βασίλισσα του Ξέρξη και της Περσίας. Ο Ξέρξης κατέστη άρθιμα στα χέρια του Μαρδόνιου και της Εσθήρ, αφού εδιόρισε τον πρώτον πρωθυπουργό και τους ακόλουθους με την προτροπή της Μεσσελίδος Εσθήρ, εθανάτωσε τον προηγούμενο πρωθυπουργό του Αμάν, Αμαθάδου της Μακεδονίας. Παλαιά Διαθήκη Εσθήρ,
Θήτα 24. Είναι γνωστό ότι ο Ξέρξης στη Παλαιά Διαθήκη αναφέρεται ως Ασγαβύρος. Λόγω σκοπίμου λάθος στο κεφάλαιο Εστήρ, οι μεταφραστές έβαλαν το όνομα Αρταξέρξης. Οι χρονολογίες, τα γεγονότα και τα στοιχεία όλα δείχνουν πως όλα συνέβησαν επί Ξέρξου του Α, γνωστή πάντοτε για τις παραποιήσεις, τις διαστρεβλώσεις και τις προσθήκες. Ο Ξέρξης λοιπόν ήταν ένα αυλοπλάσμα και οι δύο Ιουδαίοι θείος και ανιψιά τον έκαναν ό,τι ήθελαν. Χαρακτηριστικό γεγονός είναι ότι τους χάρισε το δαχτυλίδι του, την προσωπική τους φραγίδα, δηλαδή τους είπε ότι κάθε επιθυμία τους ας γράφεται και ας υπογράφεται με το δαχτυλίδι. Το όνομα του Ξέρξη ελληνιστή είναι Ξαϊάρσα από τον Ηρόδοτο. Περιγράφεται ως ιδιότροπος, φιλίδωνος και σκληρός άνθρωπος, κάτι το οποίο ταιριάζει με το χαρακτήρα του στο κεφάλαιο Εσθήρ της Παλαιάς Διαθήκης. Αυτό φαίνεται και από το γελίο τρόπο που χώρισε την πρώτη του γυναίκα, την Αστήν, η οποία αρνήθηκε να επιδείξει τα κάλλη της εμπρός στο λαό και στους ηγεμόνες της αυτοκρατορίας που φιλοξένησε ο Ξέρξης. Ένθετ, άνοτ α, 1,9 Παύλα 12. Μετά από προτροπή το συμβούλου του, αποφάσισε να ζητήσει νέα σύζυγο. Τα ονόματα των συμβούλων του μόνο περσικά δεν ήτανε. Μαλισεάρ, Μουχεός, Σαρσαθέος και άλλοι. Η συνέχεια δίδεται με λεπτομέρειες στο κεφάλαιο Εσθήρ, όπου συμφώνως με την οδηγία του Μαρδοχαίου Μαρδονίου, η Εσθήρ δεν αποκαλύπτει την καταγωγή της και τον λαό ανήκε. Παλαιά Διαθήκη, Εσθήρ Α2, 5 Παύλα 14. Ο Μαρδόνιος Μαρδοχάη ή το γιος του Ιαΐρου, γιου του Σεμεΐου, γιου του Κισιαίου, από τη φυλή Βενιαμίν και ήτο μέσα στους εχμαλώτους που ο Ναβουχοδονόσορ έφερε στα Ιεροσόλυμα. Ήτο Κιδεμόν της Εσθήρ, κόρη του Αμιναδάβ. Παλαιά Διαθήκη Εσθήρ Α2,55 Παύλα 14. Ο Μαρδόνιος υπερηφανεύεται για την καταγωγή του και έλεγε συνεχώς «Εγώ είμαι Ιουδαίος». Ανώτ Α 3,4. Δεν είναι κακό να υπερηφανεύεται για την καταγωγή του, αν είναι δυνατόν. Απλώς αποδείκνυε την καταγωγή του και έχουμε πλέον αποδείξεις μέσα του κεφαλαίου της Εσθήρ από την Παλαιά Διαθήκη. Η Μισελινίδα Εσθήρ, αφού είχε γίνει βασίλισσα, άρχισε να αποκαλύπτει την καταγωγή της, πράγμα το οποίο δεν ενδιέφερε το Ξέρξη. Μετά από συκοφαντία ιδίων της φυλής δολοφονείται ο Μακεδόν πρωθυπουργός του Ξέρξη, ο Αμάν. Ένθετ ανώτ δέλτα 7 1 Παύλα 10. Εκδίδεται διάταγμα όπου οι Ιουδαίοι σφάζουν περίπου τους 6.000 της άλλης φυλής, εννοούν Έλληνες, και η ημέρα του Πουρίμ καθίσταται εθνική εορτή τους. Ζουν πλέον με τους δικούς τους νόμους, οργανώνουν την υπεράσπισή τους και τους επιτρέπεται να αντιμετωπίζουν τους εχθρούς όπως θέλουν. Για την καταγωγή του Αμάν, γιου του Αμάδαθου του Μακεδόνος, μας πληροφορεί το κεφάλαιο Εσθήρ, καθώς και τις λεπτομέρειες του περιεχομένου της διαταγής του Ξέρξη για τους Ιουδαίους. Το δε κεφάλαιο της Εσθήρ θρύβει από ανθελληνισμό και καλές πράξεις των Ιουδαίων εναντίον των ελληνικών πληθυσμών της αυτοκρατορίας. Διαβάστε και θα φρίξετε Έλληνες. Χαρακτηριστικό είναι το σημείο όπου ο υπάνθρωπος Ξέρξης λέγει στη σύζυγό του «Μόνο στα Σούσα οι Ιουδαίοι σκότωσαν 500 άνδρες μαζί με τους γιου τους». Αμάν, φαντάσου τι έγινε στις επαρχίες. Τι άλλο θέλεις,
θα σου το εκπληρώσω. Ένθετο, άνοντ ε9 Παύλα 12. Η Εστήρ του απαντά, να επιτραπείς τους Ιουδαίους που κατοικούν στα σώμα να πράξουν και αύριο όσα έπραξαν σήμερα. Επίσης να κρεμάσουν δημοσίως τα σώματα των γιών του Αμάν. Ένθετο, άνω ε9 Παύλα 13. Θαυμάστε μισελληνισμό και μισεανθρωπισμό και κάτι που θυμίζει τα σημερινά εγκλήματα των απογόνων τους στην Παλαιστίνη. Οι Ιουδαίοι των Σούσων συγκέντρωσαν και σκότωσαν 300 ακόμα άνδρες. Λαιλασίες δεν έκαναν όμως. Ένθετο, άνω ε9 Παύλα 16-19. Το άκρο άωτον της υποκρισίας και του αρρωστημένου νου μερικών τους. Σκότωσαν, αλλά σαν καλοί άνθρωποι δεν λαιλατούσαν δελίγματα της ερημόσεως. Και φυσικά με διαταγή της μισαρής Εστήρ επικαιρώθη το Πουρίμ ως ευνική εορτή τους. Ένθετο, άνω ε9 29 Παύλα 30. Το κουβαράκι ξετελήχθηκε. Ο Μαρδόνιος Μαρδοχάη δεν μπορούσε να ξεχάσει αυτό που έπαθε στη Θράκη και Μακεδονία από τους Βρύγες το 490 ή το υπέρμαρχος της εκστρατείας του Ξέρξη εναντίον της Ελλάδος. Ένθετ ανώτατα ή τα 82. Το σατανικό σχέδιο θείου και ανεψιάς για εξόντωση του ελληνισμού άρχισε να επιτυχαίνει, μιας και ο Ξέρξης είχε μια καλή σύζυγο που τον επροστάτευε μέσω του θείου της από διάφορες συνωμότες τύπου Αμάν. Είναι απορίας άξιον πως αυτός ο Μαρδόνιος Μαρδοχάη ευρίσκονται κοντά στις συνωματικές ομιλίες και μετά απεκάλεπτε όλα στον Ξέρξη. Όπως επίσης απορίας άξιος είναι το γεγονός ότι όταν ο Ξέρξης εξέδωσε το διάταγμα προς αποκατάσταση του Ιουδαϊκού λαού δεν διευκρίνησε ποιοι ήσαν οι εχθροί του. Μήπως ήσαν Έλληνες και κανείς άλλος? Και πώς να πιστέψει κάποιος άνθρωπος πως οι μυδικοί πολέμοι έγιναν αποκλειστικώς για χάρη των Περσών και όχι για χάρη των Φοινικογεφυραίων? Η εξαγωγή των συμπερασμάτων είναι εύκολη και σε αυτό σημαίνουν και τα στοιχεία που παρετέθησαν. Εμπόδιο ο Έλληνας από αρχαιοτά των χρόνων στα αρρωστημένα σχέδια των τότε παγκοσμιοποιητών Αθελήνων και έπρεπε να φανιστεί ο ελληνισμός δια πυρός και σιδήρου. Κι όμως επιζήσαμε